Προσδεθείτε είναι η προτροπή του Ούγγρου Υπουργού Εξωτερικών Πέτερ Σιγιάρτο προς τους Ευρωπαίους πολιτικούς αναφορικά με τα επόμενα βήματα του Πρωθυπουργού της χώρας Βίκτορα Όρμπαν στα πλαίσια της αποστολής ειρήνης που εκείνος έχει ξεκινήσει. Αμέσως μόλις η Ουγγαρία από την 1η του Ιούλη ανέλαβε την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το δεύτερο εξάμηνο του 2024, την Τρίτη, 2 του μήνα, ο Όρμπαν επισκέφθηκε το Ζελένσκι στο Κίεβο για να δει τις προθέσεις του και να του προτείνει κατάπαυση πυρός. Πήρε ένα κατηγορηματικό όχι. Οι ασχολούμενοι με την ολοκλήρωση του εσωτερικού παζαριού μοιράσματος των θέσεων στα όργανα του Δεσποτάτου των Βρυξελών, δοτή ηγεσία, επέδειξε μια αποξενωμένη δυσφορία του τύπου ποιος είναι αυτός ο Όρμπαν που πάει στο Κίεβο να μας πάρει το τυρί από το στόμα και μάλιστα χωρίς να μας ρωτήσει. Και πριν πετεινός λαλήσει 3, ένα μόλις 48 ώρα μετά το Κίεβο, ο Όρμπαν περιέργως πώς και χωρίς πάλι να ενημερώσει από πού άραγε προβλέπεται κάτι τέτοιο περί ενημέρωσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ζήτησης άδειας, πόσο μάλλον, βρέθηκε στη Μόσχα. Και να τα εγκεφαλικά στις Βρυξέλλες. Ο Όρμπαν περπατά μέσα στο Κρεμλίνο δίπλα στον Πούτιν. Συνομιλεί, ενημερώνει από κοινού τους δημοσιογράφους, Ρώσους και ξένους που μέχρι την εμφάνιση του Ούγγρου Πρωθυπουργού στη ρωσική πρωτεύουσα δεν είχαν ιδέα με ποιον θα συναντηθεί ο Πούτιν στο Κρεμλίνο. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ που είχατε την καλοσύνη να με δεχτείτε σε τόσο δύσκολους καιρούς, ακούστηκε να λέει ο Όρμπαν απευθυνόμενος στον Πούτιν. Ο τόνος και τα λόγια που χρησιμοποίησε ο Ούγγρος δείχνουν, αν μη τι άλλο, έκφραση σεβασμού και εκτίμησης στο πρόσωπο του Ρώσου ηγέτη. Άλλωστε, ο Πούτιν το διήμερο 3-4 Ιουλίου βρέθηκε στην Αστανά του Καζακστάν στη Σύνοδο Κορυφής του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανχάης, συνομιλώντας με τους ηγέτες των χωρών που αποτελούν το 50% του παγκόσμιου πληθυσμού. Αργότερα μέσα στο αεροπλάνο, κατά τη διάρκεια της επιστροφής του από τη Μόσχα, ο Όρμπαν αποκάλεσε τον Πούτιν 110% ορθολογικό άνθρωπο που πάντα κρατάει το λόγο του. Ως Πρωθυπουργός και Προεδρεύων της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτό το εξάμηνο, ο Όρμπαν επιχειρεί μια προσπάθεια διαλόγου με τις δύο πλευρές της ένοπλης εμπλοκής στην Ουκρανία, πράγμα που όπως φαίνεται έκανε τους ανήκους των Βρυξελών να βγάλουν χολή, αλλά όπως έδειξαν και οι πρόσφατες ευρωεκλογές, η προσπάθεια αυτή του Ούγγρου είναι επιταγή της μεγάλης πλειοψηφίας των ευρωπαϊκών κοινωνιών. Ο Όρμπαν με τη στάση του προκάλεσε πολιτική έκρηξη, ανέδειξε στη δημοσιότητα πόσο κούφιες είναι οι μεγαλοστομίες περί αγαστής ενότητας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έκανε να φανεί η χαοτική ανακολουθία ανάμεσα στους ενίκους του γυάλινου αυτού πύργου στις Βρυξέλλες που τον έφτιαξαν για προσωπική τους κυρίως ευδαιμονία και της κοινωνίας από την άλλη πλευρά. Ο Όρμπαν, ο κατ' επανάληψη εκλεγμένος πρωθυπουργός της κυβέρνησης της Βουδαπέστης, απτόητος στους ιστερικούς βερμπαλισμούς των δοτών των Βρυξελών, τους ξεμπρόστιασε με ένα απλό δίλημμα. Ή είμαστε με την ειρήνη ή είμαστε με τον πόλεμο και άρα με την αυτοκτονία της Ευρώπης. Να αναφέρω ότι εκτός των δηλώσεων καρμπών που έβγαλαν αμέσως όταν ο Όρμπαν βρέθηκε στη Μόσχα οι απερχόμενοι Μπορέλ, Σαρλ Μισελ, Στόλτεμπεργκ και Σία, σχεδόν πέρασε απαρατήρητη η ανάλογη δήλωση του αριστερού παρακαλώ πρωθυπουργού της Σλοβακίας που επέζησε όπως ξέρουμε της δολοφονικής επίθεσης που του έγινε το περασμένο Μάιο, του Ρόμπερτ Φίτσο, ο οποίος στην πρώτη δημόσια εμφάνισή του μετά το νοσοκομείο, σαφώς αποδυναμωμένος και ταλαιπωρημένος, εξέφρασε το θαυμασμό του για τη θαραλέα πράξη όπως είπε και έδωσε συγχαρητήρια στον Όρμπαν για την επίσκεψη αυτή, τονίζοντας με όση ζωντάνια έχει μετά τα σοβαρά τραύματά του ο Φίτσο ότι ο ίδιος
ήταν εκείνος που θα πήγαινε στη Μόσχα αν το επέτρεπε η υγεία του. Θετική εκτίμηση για την επίσκεψη Όρμπαν στη Μόσχα εξέφρασε και η επίσης αριστερή ηγέτης του νέου μόλις πριν από 6 μήνες ιδρυμένου ομώνυμου κόμματος στη Γερμανία, η Σάρα Βάγγενκνεχτ, που ήταν από τις φωνές κατά του πολέμου και κατά της συνέχισης να δίνεται εξοπλισμός στην Ουκρανία. Και για το λόγο αυτό κέρδισε πανγερμανικό ποσοστό στις ευρωεκλογές 6,2%, ενώ στις ανατολικές περιοχές της Γερμανίας, δηλαδή στην πρώην DDR, λαοκρατική δημοκρατία της Γερμανίας, τα ποσοστά της έφτασαν μέχρι και 17%. Εδώ νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον και η άποψη ανθρώπων της αγοράς, που εκτιμούν ότι ένας από τους σοβαρούς λόγους που οδήγησαν τον Όρμπαν στη Μόσχα είναι και ο ενεργειακός. Το Δεκέμβρη του 2024, σε 6 μήνες από τώρα δηλαδή, τελειώνει η συμφωνία μεταφοράς ρωσικού φυσικού αερίου στην Ευρώπη μέσω της Ουκρανίας. Και στο Κίεβο τα καλοταϊσμένα από τη Δύση κοράκια διακήρυξαν ότι δεν θα πάνε σε ανανέωση της σύμβασης που υπάρχει. Με δεδομένο ότι τον υποθαλάσσιο αγωγό από τη Βαλτική που θα μετέφερε 55 δισεκατομμύρια κυβικά φυσικό αέριο τον τίναξαν στον αέρα, έλαντε ποιοι τον τίναξαν, ερωτήματα τα οποία παραμένουν ακόμα ανοιχτά αν και κάνουν νιάου στα κεραμίδια. Δεδομένου ότι τον αγωγό μέσω Πολωνίας τον σταμάτησαν οι Πολωνοί εδώ και 2 και πλέον χρόνια, ο αγωγός μέσω Ουκρανίας, και μάλιστα μόνο μία από τις 3 διακλαδώσεις αυτού, παραμένει μέχρι τώρα η τελευταία δίωδος για τροφοδοσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι εκτιμήσεις για τον ερχόμενο χειμώνα είναι δυσίωνες έως καταστροφικές για την Ευρώπη, και παρά τις ιαχές ανεύθυνων ενίκων του γυάλινου πύργου των Βρυξελών, κινδυνεύει η Ευρώπη να ζήσει ένα ενεργειακό Αρμαγεδόνα. 2 φορές πιο σοβαρό είναι το πρόβλημα αυτό για χώρες όπως είναι η Ουγγαρία και η Σλοβακία, εσωτερικές δηλαδή στην Ευρώπη, χωρίς λιμάνια, χωρίς θάλασσα, που δεν έχουν δυνατότητες και τερματικά να προμηθευθούν το υγροποιημένο αέριο, το οποίο εκτός το ότι είναι πανάκριβο, είναι και δυσέβρετο. Και εδώ γίνεται ολοφάνερο το κεφαλοκλείδωμα που έκαναν οι Ηνωμένες Πολιτείες στους συμμάχους τους Ευρωπαίους, δείχνοντας καθαρά με αυτόν τον τρόπο ότι τους έχουν μόνο ως υποτακτικούς και όχι ως συμμάχους. Επιχείρησαν να τσακίσουν τις δυνατότητες προμήθειας με φυσικό ρωσικό αέριο. Εμείς στην Αθήνα έχουμε δυνατότητα να ενημερωνόμαστε από πρώτο χέρι για τις αμερικανικές τρικλοποδιές στην ευρωπαϊκή ενέργεια από το γνωστό ταχυδακτυλουργό και επιστήθιο φίλο του συνόλου των μελών της κυβέρνησης και αυτής και της προηγούμενης, του πρώην πρέσβη Τζέφρι Πάιατ, που από πρέσβης με ιδιαίτερες περγαμηνές στην καταστροφή των διμερών σχέσεών μας με τη Ρωσία, τώρα ως σύμβουλος του Αμερικανού Προέδρου για θέματα ενέργειας μπορεί να καυχηθεί για τα ενεργειακά αποκαΐδια που αφήνει σιγά σιγά σε ολόκληρη την Ευρώπη. Πάντως γνωστός παίκτης της αγοράς επιμένει να μου θυμίζει το γεγονός ότι η μετοχή της Gazprom το διάστημα 2-7 Ιουλίου ακολούθησε κούρσα ανόδου με 14% πάνω. Είναι άραγε άσχετη αυτή η κούρσα με την επίσκεψη Όρμπαν και παρά τους κρογμούς στις Βρυξέλλες δίνει τη δυνατότητα ή μπορεί να δώσει τη δυνατότητα που ξανοίγεται για επιστροφή του φθηνού ρωσικού φυσικού αερίου στην Ευρώπη. Είδομεν, 8 Εβδόμου και εκείνος μετά τη Μόσχα βρέθηκε ήδη στο Πεκίνο στα πλαίσια της αποστολής ειρήνης, όπως την ονομάζουν οι Ουγγρικές αρχές, και είχε συνάντηση με τον Κινέζο ηγέτη Σι Τζινπίνγκ. Να μην ξεχάσω, 8-9 Ιουλίου βρέθηκε στη Μόσχα ο Πρωθυπουργός της Ινδίας Μόντι στην πρώτη επίσημη επίσκεψή του μετά την επανεκλογή του στην Πρωθυπουργία της μεγαλύτερης πληθυσμιακά χώρας του κόσμου.
Να πω επιγραμματικά μόνο 2 λόγια για τη Σύνοδο του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης που έγινε στην Αστανά του Καζακστάν. 10 χώρες μετά την είσοδο και της Λευκορωσίας στο κοινό ανακοινωθέν έδωσαν το στίγμα. Ο οργανισμός δεν στρέφεται ενάντια σε κανέναν, προωθεί το ελεύθερο εμπόριο με πληρωμή σε εθνικά νομίσματα, προοπτικά χωρίς τη χρήση δολαρίου ανάμεσα στις χώρες μέλη, χωρίς κυρώσεις κανενός προς κανέναν και πιέσεις αποδοχής ξένων προτύπων. Εκεί συμμετέχει και η Τουρκία. Ο πρόεδρος Ερντογκάν είχε διμερή συνάντηση με τον Πούτιν. Μίλησαν για πολλά. Μαζί δεν θέλω να χαλάσω σε κανέναν την όρεξη στην Ελλάδα, αλλά μίλησαν και για τα 7 εκατομμύρια Ρώσων πολιτών που πάνε για διακοπές κάθε χρόνο στην Τουρκία. Ένα μηδαμινό κομμάτι από αυτούς, αθεράπευτοι λάτρες της Ελλάδας, καταφέρνουν με οικονομική επιβάρυνση για την τσέπη τους να περνάνε από τα τουρκικά στα ελληνικά παράλια. Το είπα και το ξαναλέω και ζητώ και συγγνώμη αν όσοι βλέπουν τον ιδεοχώρο στη Χαλκιδική, την Κρήτη, τη Ρόδο, την Κο, την Κέρκυρα, την Πελοπόννησο, ας μη μου κρατάνε γυνάτι που τα λέω. Το άλλοτε σφριγγυλό γραφείο του ΕΟΤ στη Μόσχα και οι δομές των προξενείων μας στη Μόσχα, στην Πετρούπολη, το Νοβοροσίσκ, όλα είναι αποψηλωμένα και βρίσκονται σε παρακμή. Εκείνοι που ασχολούνται με τις σωστές ή όχι πλευρές της ιστορίας, καταστρέφοντας τις μακραίωνες διμερείς σχέσεις με τη Ρωσία, μια χώρα που βρίσκεται, και αυτό έχει τη μεγαλύτερη σημασία από όλα τα άλλα, ακόμα και από τις ιστορικές μακραίωνες σχέσεις, που βρίσκεται σε ανωδική πορεία, με ανωδικό κύρος στην παγκόσμια σκηνή, θα χρειαστεί όλοι εκείνοι να δώσουν απαντήσεις για τα έργα τους. Εδώ ολοκληρώθηκε και η σημερινή μας εκπομπή. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσοι μας παρακολουθείτε με τη γνωστή έκκληση. Κάντε εγγραφές εδώ στο κανάλι μας στην Ιδεοχώρα. Θα είμαστε όσο μπορούμε μαζί σας έτσι ώστε να σας δίνουμε πράγματα που αλλού είναι πολύ δύσκολο να τα βρείτε. Γεια σας.